Το έχεις? Ναι, το έφτασα. Το έχεις. Κλείνουμε το βίντεο, μοιραζόμαστε τα λεφτά και εντάξει, φύγαμε. Τσατάκι από κυβότιο πυρομαχικών. Καλημέρα σας φίλοι, είναι η ώρα 6:40 το πρωί. Είμαι εδώ με τους φίλους της ομάδας σε ένα σημείο το οποίο έχει κάποιες ενδείξεις, έχει κάποια ιστορία, κάποια πράγματα τα οποία κυνηγάμε. Η σημερινή εξόρμηση θα είναι πολύ όμορφη, ένα υπέροχο τοπίο εδώ, θέλω να τη μοιραστώ μαζί σας. Ξεκινάμε εδώ με πλήρη εξοπλισμό και ό,τι προκύψει. Θα κάνουμε το χόμπι μας πρώτα απ' όλα και τα ευρήματα και αυτά μπορεί και να έρθουν. Λοιπόν, εδώ μετακινηθήκαμε για άλλη μια φορά σε ένα άλλο σημείο. Εδώ έχει καεί όπως βλέπετε. Θα δούμε τι μπορεί να βρεθεί. Εδώ τι έχουμε, Παναγιώτη? Εδώ έχουμε, λένε ότι είναι γερμανικά καταφύγια. Ναι. Το χρησιμοποιούσαν εδώ το μέρος σαν αεροδρόμιο. Ναι. Έχει διάφορες κατασκευές, έχει πολυβολία, έχει καταφύγια, έχει διάφορα εδώ πέρα. Είναι συγκρότημα, δηλαδή έχει κι άλλα εδώ? Ναι, έχει πολλά, καταφύγια. Είναι γεμάτο, γύρω-γύρω είναι. Γύρω-γύρω. Θες να κατέβουμε μια βόλτα? Ναι, αμέ να το δούμε, να το δείξουμε. Ναι. Και εδώ είναι η είσοδος, βλέπετε είναι χτισμένη, έχει και το ταβάνι εδώ, έχει πολύ παχύ μπετό εδώ βλέπω. Να το δούμε. Οπότε αυτό εδώ ήταν το πολυβολείο. Αυτή εδώ η τρύπα. Να πούμε και μέσα, η κάμερα δείχνει. Ωραία. Εδώ είναι το πρώτο δωμάτιο. Εδώ είναι το δεύτερο, έχουμε και τα τούβλα εδώ της εποχής αυτά. Ναι, αυτά είναι ακριβώς της εποχής. 1930 το 1000. Εκεί πρέπει να είναι αυτά. Τρύπα. Το έχουν κάνει να ζήτα. Ωστόσο, ξέραμε τι είδες εταιρείας ήταν τότε. Μια χαρά στέκει. Αυτά πάνε σερβερς. Της εποχής. Ναι, βέβαια. Η σταθερή θερμοκρασία εδώ είναι δροσερό. Πόσο δροσερό είναι, ναι, πραγματικά. Είναι λες και έχει air conditioner. Από εδώ είναι η επόμενη έξοδο για να ξέρουν τι τους γίνεται. Ναι. Οπότε βγαίνουμε. Το πρώτο καταφύγιο αυτό να το πεις πολυβολείο καλύτερα. Ναι, εντάξει, εδώ πέρα βρήκα και πολλά κυβότια από σφαίρες. Ναι. Πάρα πολλά. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Υπήρχαν ακόμα? Ναι, βέβαια σε άθλια κατάσταση, αλλά υπήρχαν. Άμα ήταν έξω θα είχαν σαπίσει, ναι. Όχι, και σαπισμένα και έξω, δηλαδή και τώρα ναι. Μπορεί να βρούμε.
Ναι, ναι, αλλά άμα ήταν μέσα κανένα θα είχε κρατηθεί λογικά. Θα είχε... Όσα βρεθήκαν ήταν σε χάλια κατάσταση. Αλλά είχε πάρα πολλά. Φοβερό. Έλα να δεις. Τι βρήκες εδώ πάλι? Επιφανειακά. Δραχμή είναι αυτό. Αυτά πριν τη φωτιά εδώ ήταν χαμένα, δεν φαινόντουσαν. Όχι, όχι, εδώ δεν μπορούσες να βρεις. Κάθε φορά που έρχομαι ανακαλύπτω και καινούργια καταφύγια, καινούργιες κατασκευές. Ναι. Η έκταση είναι τεράστια. 2 δράχμες. Έχουν καεί μάλιστα. Θα τα δείξουμε εδώ και στην κάμερα. Έχουν καεί. Είμαστε εδώ. Καμένα και αυτά από τη φωτιά. Οπότε αυτά δεν τα έχεις ψάξει εδώ, Τα περισσότερα όχι. Ωραία. Γιατί και πριν με τη φωτιά δεν φαινόντουσαν αυτά. Όταν ήταν δάση, ζούγκλα ήταν. Εσύ ερχόσουνα και πριν τη φωτιά. Εδώ πέρα έχω, όπου βλέπει το μάτι σου, Ναι. έχω άδεια. Είναι τρίτος χρόνος που ψάχνω εδώ πέρα. Τέλεια, μπράβο. Αλλά πριν τη φωτιά ήταν λίγο δύσκολο να εντοπίσεις καταφύγια, κατασκευές. Νόμιζα ήταν δύο καταφύγια όλο και όλο και τα δύο γίνανε 14. Ναι, ναι, φάνηκαν. Από την απέναντι έχει άλλα, από εκεί έχει άλλα. Ωραία. Αυτό το κομμάτι τώρα είναι λίγο και είναι καινούριο. Δεις. Τι έχουμε εδώ? Σύρματα της εποχής. Για περιφράξεις, για... Γερμανική περίφραξη. Ναι, αυτό είναι παμπάλαια. Εδώ έχει και πολλά σκουπίδια βέβαια τώρα. Για να το δείξουμε. Καμένο βέβαια και αυτό, βλέπεις έλειωσε. Ναι, ναι, από το βλήμα. Από όλμους, ναι. Όλμος. Και αυτή εδώ είναι η κατασκευή τους. Ναι, και κατεβαίνει μέχρι κάτω τώρα γι' αυτό. Το είδες από μέσα πως πάει. Ναι, ναι, ναι. Θα το ψάξουμε και από μέσα. Αυτά θέλουν χρόνο θέλουν. Όσες φορές και αν έρθω όλο και κάτι βγάζω. Και σήμερα έχουμε όσο χρόνο θέλουμε. Θυμάσαι το δαχτυλίδι που ήταν με την Ακρόπολη επάνω? Ναι. Εδώ σε αυτό το μέρος το είχα βρει. Μάλιστα. Τέλεια. Νομίζω ήταν σαν αλυσίδα φάνηκε, αλλά είναι από φερμουάρι. Ναι. Σίγουρα. Κοίτα εδώ τι ωραία, κοίτα παγκάκια έχει. Τα είχαμε φτιάξει τότε, Το βλέπεις? Για να το δείξουμε. Ωραίο αυτό. Πολύ ωραίο. Και άλλο παγκάκι. Ή δεν ήταν παγκάκι? Κοίτα όμως. Δεις τα παλιά τα... Περίφραξη της εποχής. Τότε θα πρέπει να ήταν γεμάτο από σηματοπλέγματα. Αυτό. Εδώ το χτυπάει σωστά. Ναι, όχι, ωραίο. Στο δείχνει? Ναι, 84-87. Άλλο, το σύρμα είναι.
Σταθερό νούμερο, αν είχε σταθερό ήχο, δεν είναι το σύρμα. Δεν θέλει και προσοχή, μου κόψουμε κανένα χέρι. Τι έχεις? Ρολόι. Όχι ρολόι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι χαλκός, είναι πράσινο. Πηξίδα. Τι βρήκες τώρα? Σοβαρά μιλάς? Ναι. Πηξίδα ρε φίλε. Στρατιωτική πηξίδα. Να ανοίγει όμως. Πρόσεξε να μην τη σπάσουν. Όχι, έχει φρακάρει. Ναι ρε φίλε, Γερμανική στρατιωτική πηξίδα. Καταπληκτικός, μπράβο. Μπράβο ρε φίλε. Τι είπες τώρα? Φοβερό αυτό. Μοναδικό κομμάτι. Αυτό είναι τέλειο. Αυτό θα το καθαρίσουμε και θα το δείξουμε. Και στις ομάδες. Τέλειο όμως, Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Κάτσε να δω, γιατί και κάτι άλλο χτυπάει εδώ πέρα. Καλό έβρεμα. Όχι, αυτό είναι σύρμα. Ναι, Δεν έχει γυαλιά, έχει... το βλέπω το σύρμα. Α, το κουδάκι. Το κουτάκι. Ναι. Δεν έχει τόσο καλό ήχο. Όχι, τίποτα. Μπάσο, σκουριά. Αυτό είναι. Πρώτος ο Παναγιώτης. Καταπληκτικό αυτό. Συγχαρητήρια φίλε, μπράβο. Πάμε να δούμε. Δεν έχω ξαναδεί γερμανική πηξίδα. Να το καθαρίσουμε, να δούμε άμα έχει χαρακτηριστικά, έχει γράφει τίποτα επάνω, τι δεν γράφει. Ναι, ναι, βέβαια. Άρα εδώ πέρα μπορούμε να τα ταυτοποιήσουμε στο ίντερνετ. Ναι, σίγουρα. Με ένα πάτημα δηλαδή επιτόπου. Και εδώ κάτι σαν να έχει, βλέπεις κουμπί. Τι να είναι τώρα αυτό. Σε λίγο αντίσκοριακό μέσα να... Ναι, αυτό θέλει τώρα να μην το ζωρίσω, ναι. Μην το ζωρίσεις γιατί μετά τσάμπα η χαρά. Αν το σπάσουμε. Τέλειο. Μπράβο. Τέλειο. Κάτσε να δούμε εδώ πέρα όμως έχει άλλο. Πάντως αυτό τώρα ναι, τώρα ήμουν για παγκάκι ψήνανε τίποτα, αλλά βλέπω ότι έχει και από εκεί. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τι ήταν αυτό τώρα. Ναι. Πάντως εδώ πέρα Γιάννη μου έχει δώσει πολλά γερμανικά πράγματα. Και νομίσματα και αντικείμενα και κάλικες, χαμός γίνεται. Και εννοείται ότι όσο το προχωράω το μέρος όλο και βρίσκω τέτοιες έτσι κατασκευές, τέτοια περίεργα πράγματα, είναι γεμάτο. Ψάχνω καλά. Είναι γεμάτο. 3. 70, 77, 76. Αυτό. Νόμισμα. Τι νόμισμα είναι? Ωρε φίλε. Μην μου πεις. Γιατί εδώ αυτό το είχαν σκάψει όλο βλέπω. Καμιά σχέση όμως. Είναι την Αγγλίας είναι. 1972. Είχε γίνει πολλή δουλειά εδώ. Περίμενα γερμανικό. Βλέπεις. Ναι, το οποίο είναι εντάξει, ναι. Δεν ξέρω τι είναι. Τίποτα, καμιά σχέση αυτό, αλλά
Ναι, αλλά έβρεπε. Κάτι, ναι, κάτι... Εντάξει, σίγουρα. Κάτσε να δω. Ίσως μεταγενέστερο της εποχής. Όπα, εγώ σε έχω βάλει κάτω. Βρήκα ένα και το βρήκα με το μάτι. Αυτό είναι που λένε ναι με το μάτι ακριβώς. Και εγώ για εδώ πέρα έχω ένα 61. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Α. Λοιπόν, φένικ λέει, γερμανικό είναι. Τώρα, Κοίτα, καλοδεχούμενο. Κοίτα. Για να μην λες. Έλα εδώ. Τι έχεις αυτό. Έλα εδώ. Κοίτα. Το βλέπω. Για να μην λες ότι μόνο εσύ βρίσκεις με το μάτι. Το βλέπεις. Δεν μπορείς εσύ. Τι είναι αυτά. Δεν ξέρω και αυτό τι είναι τώρα. Και αυτό κάτι γερμανικό, 50. Ναι. Να το. Για να το δω. Μάλλον όχι. Τι όχι. Άλλη εθνικότητα πρέπει να είναι. Δεν ξέρω. Θα το δούμε. Πρώτος. Δεν ξέρω να πως έχει τίποτα άλλο. Ρε, μας κάνει πλάκα σήμερα. Έτσι. ...60-61. Μικρουλή. Να το ψάξουμε. Το κοιτάξω, Ναι. Τώρα εγώ έχω μείνει ακόμα στη Πηξίδα. Η Πηξίδα είναι δυνατό έβρεμα. Να ξεγλιστράει εδώ πέρα. Όχι, τι είναι αυτό. Όχι. Κάποιος κρίκος από τις κατασκευές τους. Κάτι, ναι. Από κάτι είναι τώρα αυτό. Ναι, αν το τσεκάρεις αυτό στον παλμογράφο θα στο πετάει έξω. Ναι, το έχω στο βασικό το πρόγραμμα, το έχω γι' αυτό και Ναι, το βλέπω που το έχεις. γενικό πλέον στο 2. Ναι, γιατί σε ενδιαφέρουν και πολλά. Γράφει γενικό. Και μικρά πράγματα σε ενδιαφέρουν εδώ. Ναι. Τα πάντα. Τέλεια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, πρόσεξε. Αυτό, Πες μου. άμα το είχα παλμογράφο, θα μου δείχνει ακριβώς ότι είναι... Το βλέπω. Δηλαδή να μην το σκάβα καθόλου. Βλέπεις εδώ τι κάνει ο παλμογράφος. Επίσης, Μπράβο, καταλαβαίνεις ότι είναι μπράβο. ατσάλι, κράμα σιδήρου. Αυτό ήθελα να πω. Άμα το δούλευα τώρα παλμογράφο, δεν θα μπαίνα καθόλου στη διαδικασία να το σκάψω. Έχει μεγάλη αστάθεια. Σου περάσω κάποιες ρυθμίσεις. Ναι, θα ήταν καλό. Γιατί φτιάχνω το πρόγραμμα 14 τώρα σε όλους τους πελάτες. Λοιπόν, εδώ έχω ένα 88. Θα πάω μία από την κάτω μεριά όμως γιατί γλιστράει εδώ πέρα. Είμαστε σε αναμονή όλοι. Έτσι. Λοιπόν, 80 σταθερό. Ναι. 80 σταθερό. Όπα. Να το. Φανειακό κι αυτό. Νομισματάκι. Ναι. Πρέπει να είναι χαλκός αυτό. Ίσως είναι, ναι, καλό. Τέλειο. Και τι, βλέπεις όμως. Και όλα αυτά είναι καμένα. Έχουν Ναι, μαυρίσει, βλέπεις. Από τη φωτιά. Εδώ τι έχουμε. Εδώ πέρα πάλι έχουμε κατασκευή με υπόγεια δωμάτια κάτω. Άμα θέλεις να κατέβουμε μία να τα δείξουμε. Ναι. Δηλαδή σκέψου ότι έχει μέχρι και τζάκι κάτω. Ναι. Βλέπεις κάτω και από εδώ έχει δωμάτιο και από εκεί και παράθυρα είχαν υπολογίσει και είναι όλο Το βλέπω. υπόγειο. Και εδώ είσοδος. Και εδώ. Εδώ πρέπει να μαζεύανε νερό. Τι είπες τώρα. Ναι.
Λοιπόν, κατεβαίνουμε. Ναι, με. Λοιπόν, σας περιμένω κάτω, έτσι. Θα πιούμε καφέ. Κάτω. Δεις τι ωραία που είναι και την τελευταία. Έστω και το air condition καλοδεχούμενο είναι. Σε περιμένω και εσένα. Έτσι τα τούβλα, δείχνει ότι θα σου 2 ευρώ το τούβλο αυτό. Σε κάποια φάση, κοίτα, ψηλώσανε το τσάκι. Τι είπες τώρα? Καταλαβαίνεις. Ήταν ένα γραφείο εκεί. Ναι, βλέπω τι έκανα. Μα και εδώ είχε ένα χώρισμα. Υπήρχε το χώρισμα, τα τούβλα τα πήρανε γιατί έφτασε. Είχε φτάσει κάποια στιγμή 2 ευρώ το κομμάτι αυτά τα παλιά. Ναι. Δυσέβρετα. Τα ζητάνε αυτά. Και πήραν κοίτα, μέχρι και το τζεκ τον κρεμίσαν. Τα παλιά τα τουβλάκια τα ζητάνε. Και από εκεί πάει και το άλλο δωμάτιο. Τα παραθυράκια τους θα είχαν όλα. Τα είχαν όλα οργανωμένα. Είδες τη δροσιά είχε στο άλλο, μπήκες μέσα. Και φαίνεται ότι αυτές οι εγκαταστάσεις από τα θράσματα που βρίσκαμε ότι βομβαρδίστηκαν. Και αυτό τώρα κάτι. Όντως δηλαδή αυτά υπήρξαν μάχημα. Έγινε μάχημα. Καλό χτύπημα. Έγινε μάχη εδώ. Κοίτα, από εκεί τώρα είναι πιο σκοτεινά. Βομβαρδίστηκαν. Επίσης. Θέλω να το δείξω και αυτό εδώ στην κάμερα. Είναι το μεγαλύτερο θράσμα που βρήκα. Εδώ. Και είναι μπρούτζος αυτός, Παναγιώτη. Είναι μπρούτζος. Ναι, μπρούτζινα αυτά βέβαια. Έχει εδώ κάποια αρρύθμιση, βλέπω εδώ, κάποια μοίρες εδώ. Είναι οι μοίρες που χτυπάει το βλέμμα. Έχω ανεβάσει και στις ομάδες διάφορα τέτοια έτσι με τις μοίρες. Ρύθμιση γωνίας είναι. Για τη σκόπευση, ας πούμε. Ναι. Το σπήρωμά του εδώ, οι μοίρες του εδώ. Καθαρός μπρούτζος. Μάλιστα. Να δεις και από εδώ. Να το δείξουμε και αυτό. Κι άλλο κομμάτι. Επίσης με τσάκι. Και αυτό που μου πάρει τα... Τίποτα, κάτι σαν κουμπιά, αλλά όχι τωρινά κουμπιά. Όχι παλιά. Κουμπώματα. Ναι. Τι έχεις? Τι είναι αυτό το τέρας? Τι είναι αυτό το τέρας? 1941. Τι είχαν στήσει εδώ και ρίχνανε? Εδώ... Αντιεροπορικό, βάση. βάση... Τι είχαν στήσει εδώ? Τι βρήκες εδώ, απίστευτο? 20 κάτι γράφει πίσω. Πώς λέγονται αυτά τα... 1941. Για δείχτου. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν φαίνεται η ημερομηνία. Το φέρουμε λίγο στο φως. Ναι, φέρτε. Εδώ είναι όλα. Τέλειος. Φανταστείτε τώρα εδώ τι είχαν στήσει. Εδώ πέρα πρέπει να έχει πολύ μεγάλο τέτοιο. Βέβαια. Ναι. Αεροπλισμό. Γιατί και εδώ πέρα ξεφορτώνανε τα... Βέβαια. Ερχόντουσαν τα αεροπλάνα εδώ πέρα.
Γι' αυτό και το λένε παλιό αεροδρόμιο των Γερμανών εδώ πέρα. Ναι. Που λίγοι το ξέρουν ότι ήταν παλιό αεροδρόμιο. Τι σου δίνει εκεί? Εδώ δίνει 94. Αλλά αν το βάλω λοιπόν στο σίγματα, θύμισε μου ο παλμογράφος σε ποιο είναι τώρα στο καινούριο? Περίμενε, τον έχω εγώ έτοιμο. Ωραία, για δες. Το πνιχάζει λίγο πιο μπροστά ήταν. Πάντως όλα αυτά που είδα μέχρι στιγμής δεν ήταν καλά. Για πες λίγο πιο μέσα. Ναι, να ξέρεις, αυτό είναι λαμαρίνα. Ναι. Αλλά δεν ξέρουμε τι μπορεί να είναι. Εντάξει, μπορούμε να τα ανοίξουμε. Για πήγαινε πιο μπροστά. Όχι, αυτό είναι σωστό εδώ. Για να το δούμε. Αυτό το 95 εδώ είναι σωστό. Σκάψω. Ναι, ναι, άνοιξε το, άνοιξε το. Έχω μπερδευτεί τώρα λίγο και τα καλώδια εδώ πέρα. Είδαμε ένα υψηλό νούμερο που ήταν άχρηστο και ένα υψηλό νούμερο που το δείχνει καλό ο παλμογράφος. Όχι. Και είναι μπρουτός αυτό. Αυτό Εξάρτηση. από τέτοιο, Από εξάρτηση. Ναι. Κρατζούνισε το λίγο με το μαχαίρι, πρέπει να είναι μπρουτός μέσα. Χάλκινο είναι. Ναι, ναι, χάλκινο. Χαλκός τώρα που τι ήταν τώρα αυτό? Αυτό που λέμε ότι με τον παλμογράφο βγάζεις μόνο βγαίνες μέταλλο. Από Μάλιστα. εξάρτηση, μάλλον. Θα το τσεκάρω άλλη μία. Ωραία και αυτό. Αλλά όλα αυτά είναι. Ναι, τώρα θα το δούμε τι είναι. Αυτά τα νούμερα τους είναι και διακριτικά, είναι και ό,τι θέλεις. Τα νούμερα αυτά. Κάτι σαν να ήταν κρεμαστό Ναι, και αυτό. ναι, ναι, αυτό είναι. Αυτό είναι. Εν τω μεταξύ οι άλλοι περάσανε, έχουν πάει από την απέναντι μεριά του ρέματος. Ναι, ούτε που τους ακούω. Άμα δει από εκεί που δείχνεις τώρα, είναι απέναντι. Ναι. Έχει άλλα καταφύγια, άλλες κατασκευές. Δεν έχουν τελειωμό, Τι είναι αυτό το φρεάτιο? Αυτό θα σκάψει πριν 2-3 μήνες ήτανε. Άμα δεις. Τι άνοιξες εδώ? Ναι, ήταν τρομερό ήταν όμως, έτσι. Ναι, το βλέπω. Εντάξει, ήταν μεγάλη αγωνία. Το βλέπω. Άμα δεις, είναι όλο κάτι σαν καπάκι, γιατί βλέπεις που έχει πύρο εδώ. Έχει πύρο και από την άλλη. Ναι, το βλέπω. Και οι ασφάλειες που μπαίνανε, τώρα έμπαινε σε αυτοκίνητο, σε αεροσκάφος, ήταν καπάκι, πάντως σε Κούμπονε. μηχανοκατάσταση. Κούμπονε, ναι. Ναι, δεν ήταν από πυρομαχικά. Βέβαια το ανοίξαμε εδώ πέρα το άνοιγμα, το έκανα εγώ, για να δω άμα είχε Συνέχεια, από κάτω, συνέχεια. αν είχε, ναι. Άρα είναι αυτό εδώ πέρα το καπάκι. Μάλιστα. Ωραίο. Τους ακούω τους άλλους απέναντι, είναι ακριβώς. Ναι, ναι, Δείξε το ρέμα να δεις. έτσι. Ακούω το μηχάνημα. Κάτω είναι όλο ρέμα. Θα ακούω κι εγώ, ναι. Κατεβάζει, ξέρεις πόσο τι νερό κατεβάζει ειδικά το χειμώνα. Πω. Πρέπει να ήταν και σαν φυλάκιο. Αλλά το από πάνω μέρος πρέπει να αποθήκευε και νερό βροχής. Ναι, όπως το ένα καταφύγιο πριν που ψάξαμε. Έτσι. Και από κάτω πρέπει να ήταν φυλάκιο. Φυλάκιο ήταν, ναι. Εδώ είμαστε. Όχι. 23. Μηδέν.
καλό εδώ. Όπα. Κοίτα. Λοιπόν, ένας κάλικας. Και είναι και της εποχής εδώ, 1940, βλέπεις. Θα το δείξουμε. Ωραίος ο κάλικας. Κι άλλο εδώ. Έλα, νομισματάκι. Άρα δεν νομίζω ότι λέει τίποτα. Ένα 50 πρέπει να είναι, 50 λεπτά. Όχι. Ξένο είναι. Ξένο είναι. Ρε εσύ. Ρε. Γερμανικό είναι. Έχει τη σβάστηκα εδώ. Πω ρε, τέλειο έβριμα. Τέλειο έβριμα. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ στην κάμερα. Έχει τον αετό και τη σβάστηκα. Και είναι εποχής 1940 νομίζω γράφει. Θα το δω, ναι, 1942 ίσως. Από τα τελειώματα του πολέμου είναι. Πω, τι βρέθηκε εδώ. Φένιγκ. Λοιπόν, τώρα αυτή την ατάκα θα την κλέψω. Παιδιά, μην του το πείτε. Θα το δει μετά. Καταλάβες Γιάννη, εδώ αυτό είναι ένα από τα 14 καταφύγια που έχω εντοπίσει. 14. Λοιπόν, μέσα στα 3 χρόνια. Στην αρχή νόμιζα ήταν μόνο ένα, μετά νόμιζα ήταν 2, μετά γίνανε 3, τα 3 γίνανε 4 και μετά με τη φωτιά αποκαλυφθήκανε πόσα πράγματα. 14. Ναι. Μέσα στο πολυβολείο. 80-81. Φάνηκες. Φάνηκες και αυτή με το πυρικό έντερ μέσα. Δεν κάτσε να κατεβώ. Δεν γίνεται πανικός. Κοίτα. Πω. Και μεγάλη. Για να τις δω. Και έχουν έχει κι άλλες, περίμενε. Γερμανικές. Γερμανικές. Άσκαστη. Κοίτα. Πω. Όχι. Κοίτα, αυτό με γεμιστήρα. Τι είπες τώρα ρε φίλε. Τέλεια. Αυτή είναι λίγο χτυπημένη εδώ. Αυτές μείνανε ακόμα στο γεμιστήρα επάνω. Πω. Χαμός γίνεται Γιάννη, Χαμός γίνεται. Ναι. Κοίτα. Πω. Αυτές τώρα στην ουσία άθαυτες, δηλαδή απλά τις χτυπάει. Αυτές γιατί εδώ πέρα Τις χτυπάει το νερό, βλέπω, η υγρασία της βροχής. Ναι, ήταν εδώ πέρα, στοχεύανε γύρω-γύρω. Και έχουν πρασινίσει. Απλά έχουν πρασινίσει. Κοίτα, πόσες έχει. Κοίτα. Πω. Κοίτα. Αυτές είναι από το πιστόλι εδώ,
Από Λούγκερ πιστόλι είναι αυτές. Ωρε Γιάννη! Τι έχεις? Τι είναι αυτό? Τι ήταν αυτό? Έλα ρε εσύ. Αυτό είναι διακριτικό από το πηλίκιο. Τι είπες τώρα? Μοναδικός. Φανταστικό! Φανταστικό. Φανταστικό. Πω, αυτό ήταν που έπιανε στο ύφασμα πάνω. Ναι. Ναι, σε παράσι, τρομερό. τώρα Ή από το πηλίκιο είναι ή από τη στολή. Τι λες τώρα ρε? Για να το δω. Απίστευτο. Απίστευτο. Καταπληκτικό, κοίτα. Μπράβο. Τέλειο Κοίτα, έβριμα. έχει τη σβάστηκα πάνω, πως την έχει, πως ωραία φαίνεται. Τέλειο έβριμα. Θα το ανεβάσουμε και στις ομάδες αυτό. Τέλειο έβριμα. Θα μην έχει τίποτα άλλο. Συγχαρητήρια. Σφαίρες κι άλλες σφαίρες. Εδώ πέρα σφαίρες γίνεται χαμός γίνεται. Γεμάτο σφαίρες. Μην έχει κι άλλα, τίποτα. Μοναδικό έβριμα. Τι είπες τώρα? Είναι μπρούτζος. Όχι, δεν είναι. Είναι μπρούτζινο. Δεν δείχνει να έχει κάτι. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Για να το δω ρε Γιάννη. Αυτό και μόνο θα αξίζει όλα. Είδες, δηλαδή τώρα ποιος στρατιώτης ήταν εδώ πέρα. Καθόταν, μπορεί να καθόταν όλη μέρα. Σφαίρες, βλέπεις και από δύο όπλα. Λούγκερ. Έχει και Ναι, είναι μεγάλο, έχει και μεγάλο οπλισμό και το όπλο του. του πιστολιού και του Και φεκίου. αυτό ας τώρα, πούμε. ναι, από ό,τι ήταν. Από το Μοναδικό. καπέλο του, από το αυτό είναι πανέμορφο. Αυτό είναι από τα καλύτερα ευρήματα. Δεν έχει ξαναβρει κάτι αντίστοιχο. Όχι, Όχι. όχι. Αντίστοιχο όχι. Φαντάσου. Είναι πρώτη φορά. Πρώτος. Τέλειος. Πάμε. Τι λες τώρα ρε φίλε? Δυναμικά. Αυτό Τι λες, ρε, θέλει, Αυτό κι αν θέλει. αυτό θέλει φιλί. Κοίτα όμως, αν αυτό σίγουρα θέλει το πρώτο φιλί, αν πιάσει εδώ μία και τη φυλάς, Όχι. θα έρθουμε σανιτά. Θα έρθουμε σανιτά. Πάντα φυλάω το καλό έβριμα. Πάμε στο καλύτερο. Έτσι. Τι είπες τώρα? Μπράβο. Θα έχει κι άλλα τέτοια εδώ. Ναι. Έχει κι άλλα. Σκέψου ότι εδώ πέρα αυτό το κομμάτι δεν το έχω ψάξει ποτέ. Κάθε φορά βρίσκω και ένα καινούριο Το έχει να κομμάτι. σου δώσει για πολύ καιρό ακόμα. Και δεν έχω κάνει τίποτα, ούτε το 1/3. Σίγουρα. Είναι εκατοντάδες είναι- τρέματα. Είναι τεράστια. Μου λες ότι έχεις βρει 14 καταφύγια. Κοίταξε να δεις. Κοίτα, 1, 2, 3, 4, Πρώτο, 5, 6, πρώτο. 7, Πρώτο. εδώ μικρά όπλα. Δεις. Γεμιστήρας. Κοίταξε να δεις. Μια χούφτα πράγματα. Για να τα δείξουμε εδώ στην κάμερα. Βέβαια, εγώ έδειξα και το καλύτερο μας. Μέχρι στιγμής είναι το καλύτερο μας αυτό. Αυτό είναι Έτσι. καταπληκτικό. Είναι το καλύτερό μας αυτό μέχρι στιγμής. Όλα τα λεφτά είναι αυτό. Έτσι. Αυτό είναι. Εδώ ελεύθερε ακόμα Αθήνε. Έλληνες, οι Γερμανοί εισβολείς ευρίσκονται εις τα πρόθυρα των Αθηνών. Αδέλφια, κρατήστε καλά μέσα στην ψυχή σας το πνεύμα του μετώπου. Ο εισβολεύς εισέρχεται με όλας τας προφυλάξεις εις την έρημον πόλην με τα κατάκλειστα σπίτια. Έλληνες, ψηλά τις καρδιές. Εδώ είναι το ρέμα. Ναι, βλέπεις όμως που ακόμα και υποτίθεται καλοκαίρι, τώρα έχει έρθει η άνοιξη, έχει ακόμα νερό. Ναι. Σκέψου ότι το χειμώνα πόσο νερό. Βλέπεις εκεί κάτω την κατασκευή, μπορείς να τη δεις. Όπα. Έχει δύο κατεβάσματα. Το ένα έχει νερό, το άλλο έχει δωμάτιο κάτω. Δηλαδή έχει σκάλα σιδερένια που κατεβαίνεις κάτω. Εκεί, Ναι. μέσα στο ρέμα. Το ένα είναι στρογγυλό, είναι πηγάδι, Ναι. έχει νερό γεμάτο. Ναι, Και το ναι. ένα έχει σκάλα που κατεβαίνεις κάτω και έχει ένα δωμάτιο. Ωραία. Εδώ κάτω, Γιάννη, μιλάμε για χιλιάδες κάλικες. Χιλιάδες κάλικες. Κάποια Αυτό είναι το στιγμή, ρέμα πριν εδώ. 2-3 χρόνια μάζευα. Είχα μαζέψει κουβάδες, μετά βαρέθηκα, δεν τους έχω
Δηλαδή όποιος κατέβει εδώ κάτω θα μαζέψει τσουβάλια κάλικες. Φαντάσου. Και εδώ άλλη μια κατασκευή βλέπω. Εδώ πέρα λογικά και αυτό πρέπει να ήταν ή φυλάγανε κάτω το ρέμα ή απέναντι. Ναι, ναι. Κάτι πάλι... Φυσικά και στο ρέμα θα πρέπει να υπήρχε μια οχύρωση, γιατί θα μπορούσαν να τους ευνηδιάσουν από το ρέμα μέσα. Ναι, και αυτή η κατασκευή εδώ μεταξύ δεν το έχω περπατήσει το ρέμα όλο. Ναι. Μήπως έχει και άλλες κατασκευές, τι έχει, γιατί σου λέω, είναι αχανές η έκταση. Ναι, ναι, βέβαια. Δεν μπορεί να γυριστεί αυτό. Ήδη το ψάχνω 3 χρόνια σχεδόν και δεν έχω κάνει ούτε το 1 τρίτο. Έτσι. Έχει να δώσει πολλά ωραία. Βέβαια. Όποτε έρχομαι κάτι έχει να δώσει. Όπως και σήμερα. Έτσι, όπως και σήμερα, ακριβώς. Ποτέ δεν με έχει απογοητεύσει. Και είχαμε την ευκαιρία αυτά να τα μοιραστούμε και με τους φίλους μας. Έτσι, πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Και πόσες κατασκευές είναι τώρα, ή τα έχουν τινάξει ή τα γκρεμίσανε, δεν ξέρω. Πάντως υπήρχαν πολλά κτίρια που τα έχουν κατεδαφίσει. Ναι, όπως εδώ. Όπως παράδειγμα, ναι, αυτό εδώ πέρα. Είχε και μπετά και τούβλα και. Βέβαια. Και τέτοιες έτσι κατασκευές γκρεμισμένες έχει πάρα πολλές εδώ πέρα. Ναι. Ωραία, έπεται συνέχεια. Έτσι. Έπεται συνέχεια. Στα γερμανικά καταφύγια. Εδώ βλέπω και άλλα γερμανικά πολυβολία, Εδώ μέσω σκάνο έχω κολλημένο 96. Έλα. Εδώ τι έχετε ανοίξει? Ναι, είναι στόχος κάτω, εδώ στο 1 μέτρο είναι. Και παραπάνω είναι. Όμως, από ό,τι βλέπω, εντάξει, είναι λαμαρίνα αυτό. Αλλά βλέπω και σημάδια εδώ. Δεν έχω ξαναδεί σκάλισμα. Θα το προχωρήσουμε αυτό, το συνεχίσουμε. Ναι. Θα ήταν φοβερά εδώ πριν κάνει. Ήτανε ζούγκλα. Δεν μπορούσες να δεις το μισό μέτρο. Τώρα εδώ είχαμε μία ένδειξη βαθιά και μεγάλο. Εδώ έχει φτάσει ήδη 30 πόντους. Βλέπετε εδώ τι κάνουμε. Το οποίο φάνηκε ότι είναι λαμαρίνα, εγώ θα έλεγα ότι είναι κάτι σαν κουτί, φαίνεται κάτι. Από κυβότια. Βρήκαμε πολλά τέτοια από τα καπάκια, από τα κυβότια. Ναι. Από τα πυρομαχικά. Καπάκια πυρομαχικών που έχουν πεταχτεί. Ναι. Στη διαδικασία να σκάψεις βαθιά. Να σκάψεις βαθιά, ακριβώς. Ποιος είναι ο πιο βαθύς στόχος που έχεις βγάλει εδώ? Εδώ πέρα στο 1 μέτρο. Και τι ήταν Θα το από δεις. κυβότιο? Ναι, θα το δεις όμως. Το έχουμε αφήσει εκεί πέρα. Θα το τραβήξουμε, αν περάσουμε από εκεί να το δείξουμε. Θα περάσουμε 100%. Θα το δεις. Να βάλουμε λίγο το pinpointer. Το μηδενίσω πρώτα. Έχει ακόμα. Εδώ είμαστε όμως. Εδώ είμαστε. Θα σας βοηθήσω.
αμέσως πατάγανε πάνω του. Βλέπεις τα γήματα του βλάνει εδώ πέρα. Να πατάγανε πάνω. Θες να βγάλω εγώ? Από εκεί που χτύπαγε το pinpointer είναι πάνω από 20 πόντου. Έχει ένα βερινεκές 30 πόντους για το κυβότιο. Εκεί είμαστε. Κατάλαβα πως το έχανε όταν σήκωνα το pinpointer, ότι είναι βαθύ. Ναι, σκάβουμε, είμαστε κάτω. Εκεί που παρκάρουμε συνήθως όταν ερχόμαστε. Τόσο κάτω, ναι. Ελάτε προς τα κάτω, στα πρώτα κάτω. Όχι, όχι, για την ώρα θα είμαστε εδώ. Εντάξει, έλα. Βάλω αυτό εδώ πέρα. Φτάνουμε στο κυβότιο με τις λίρες. Το βλέπω. Έχουμε φτάσει 50 πόντους σίγουρα. Τώρα ξέρεις τι, κλείνουμε το βίντεο, μοιραζόμαστε τις λίρες. Έτσι. Και όλα καλά. Εγώ σε έλεγε ένας κλείς το κάμερα, κλείς το κάμερα. Ναι. Κλείνουμε το βίντεο, μοιραζόμαστε τα λεφτά και εντάξει, φύγαμε. Μόνο μην πείτε τίποτα στο Σπύρο, και στον Αλέξη. Όχι. Θα τους αφήσουμε έξω από τη μοιρασιά. Θα τα πάρουμε έτσι. Έξω από τη μοιρασιά αυτή. Δεν είναι εδώ να βοηθήσουμε. Έτσι. Έτσι, ναι. Όχι, κάτι θα σου πω άμα είναι. Ωραίος πάντως που έχεις τέτοιο. Το εργαλείο. Έτσι είμαστε οργανωμένοι. Πρέπει να το κουμπάει. Ναι, Το έχεις. ναι, το έφτασα. Το έχεις. Κάτσε να καθαρίσω λίγο. Κλείνουμε το βίντεο. Αυτό που σου είπα.
δεις. Ναι. Καπάκι από κυβότιο πυρομαχικών. Ναι. Δες. Αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχει το δικό σου. Στη σημερινή εξόρμηση επισκεφτήκαμε διαφορετικές τοποθεσίες, πολλές φορές με πεζοπορία, άλλες φορές με τα αυτοκίνητα. Η πιο μεγάλη έρευνα έγινε σε αυτό το καμένο δάσος που έχουμε γεμίσει εδώ, έχουμε καρβουνιάσει όπως βλέπετε. Πολύ μου άρεσε όμως. Έχω πιάσει, Παναγιώτη, 12.000 βήματα. Βέβαια. Αυτό μόνο καλό μπορεί να είναι, μόνο καλό μας κάνει. Ωραία η εξόρμηση. Καταλήξαμε και στα καταφύγια. Καταφύγια, βέβαια, είδαμε στα ωραία καταφύγια, στα πραγματάκια, ωραία πολυβολία, εμπειρία. τα οποία βομβαρδίστηκαν, βρήκαμε και τα θράσματα, Έχει πολύ θράσμα. διάσπαρτα θράσματα. Και φυσικά εδώ με την παρέα, Όλοι με τον μαζί. Αλέξανδρο, τον Παναγιώτη, τον Μανώλη, τον Σπύρο. Θέλαμε να το μοιραστούμε για άλλη μια φορά μαζί σας. Μέχρι την επόμενη εξόρμηση. Έτσι. Να είμαστε καλά, να είστε καλά. Να είστε όλοι καλά και να προσέχετε. Τα φιλιά μας. Γεια σας.